Μα δεν μου φτάνει και πεινάω ακόμη. Θέλω να φάω ένα πιτό γύρω επιτέλους, ώστε να χορτάσω και με την πρώτη. Θέλω να φάω γιατί πεινάω, το δικαιούμαι οπότε το ζητάω. Στο σπίτι σήμερα έχει γεμιστά να φάω, αλλά τι να μου κλάσει, εγώ το κρέας αγαπάω. Δεν με νοιάζει τι θα πούνε και να πάνε να γαμηθούνε. Εγώ δίαιτα δεν κάνω γιατί σήμερα πεινάω. Δεν με ενδιαφέρει αν με όλα αυτά παχαίνω. Το μόνο που με νοιάζει φίλε είναι να χορταίνω. Μου λένε να ηρεμήσω γύρω, να μην ξαναγγίξω, να σταματήσω και δίαιτα να ξεκινήσω. Μα ό,τι και να πούνε εγώ ποτέ δεν σταματάω. Οπότε παίρνω ένα σουβλάκι στο χέρι και τραγουδάω. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Μόλις έφαγα ένα πιάτο γεμιστά, μα δεν μου φτάνει και πεινάω ακόμη. Θέλω να φάω ένα πιτό γύρω επιτέλους, ώστε να χορτάσω και με την πρώτη. Και να με πάλι μπαίνω στο ρυθμό, αλλά πεινάω ακόμη, έχει γίνει εθιστικό. Μακάρι να είχα ένα σουβλάκι σε ψωμάκι τυλικτό, και στο τέλος για επιδόρπιο ένα παγωτό. Όποια θέλει να με παντρευτεί έχω το μυστικό. Πρέπει να μου κάνει πρόταση γάμου με ένα hot dog. Δεν θέλω λαχανικά, δεν θέλω ούτε φρούτα. Θέλω να φάω ένα πιτόγυρο χλάπα χλούπα. Και θέλω να φάω, το ξέρεις πεινάω. Μου λένε πως έχω παχύνει και δίαιτα πρέπει να κάνω, να μην ξαναφάω. Μα δεν με ενδιαφέρει τι λένε ούτε καν, και ούτε με νοιάζει παχαίνω από αυτά. Το θέμα μου είναι να τρώω καλά και στάσω και τα 500 κιλά. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Μόλις έφαγα ένα πιάτο γεμιστά, μα δεν μου φτάνει και πεινάω ακόμη. Θέλω να φάω ένα πιτό γύρω επιτέλους, ώστε να χορτάσω και με την πρώτη. Να γουστάρω τρέλα. Να γουστάρω τρέλα. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Θέλω να φάω, να γουστάρω τρέλα. Hey guys, Μάνος εδώ. Αυτό ήταν λοιπόν το καινούριο μου κομμάτι. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Δώσαμε πάρα πολύ δουλειά σε αυτό, πιστέψτε με. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στα μπαμπάτσικα για όλη τους τη βοήθεια, αλλά και για την ευγενική χορηγία τους. Και μην ξεχάσουμε τα μεγάλα μπέργκερ και σάντουιτς που έχουν. Ευχαριστούμε και για αυτά. Για όσους θέλετε να τσεκάρετε τα μπαμπάτσικα, να φάτε από εκεί, να παραγγείλετε από εκεί, έχω κάτω στην περιγραφή πληροφορίες για το οτιδήποτε χρειάζεστε. Ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο. Και άμα σας άρεσε πραγματικά και θέλετε να με υποστηρίξετε, μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα comment κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας. Να κάνετε όμως, γιατί θέλω να μάθω, μα σας άρεσε. Να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι αν θέλετε να με βοηθήσετε να συνεχίσω αυτά τα βίντεο φυσικά. Και φυσικά να κάνετε ένα share αυτό το κομμάτι. Να το κάνετε share. Πρώτον, για να με υποστηρίξετε και πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και δεύτερον, για να πείτε στον κόσμο ότι πεινάτε. Είναι κακό, θέλω να φάω. Εγώ αυτό το κομμάτι το έγραψα από την καρδιά μου. Όταν το έγραφα, έκλαιγα. Οπότε στείλτε το στους φίλους σας, κάντε το share στο Facebook. Και πραγματικά ευχαριστώ για όλη την υποστήριξη. Να έχετε μια πανέμορφη μέρα, να χαμογελάτε και γεια σας. Θέλω να φάω.
πεινάω ακόμη. Θέλω να φάω ένα πιτό γύρω επιτέλους, ώστε να χορτάσω και με την πρώτη. Και να με πάλι μπαίνω στο ρυθμό, αλλά πεινάω ακόμη, έχει γίνει εθιστικό. Μακάρι να είχα ένα σουβλάκι σε ψωμάκι τυλικτό, και στο τέλος για επιδόρπιο ένα παγωτό. Όποια θέλει να με παντρευτεί, έχω το μυστικό. Πρέπει να μου κάνει πρόταση γάμου με ένα hot dog. Δεν θέλω λαχανικά, δεν θέλω ούτε φρούτα. Θέλω να φάω ένα πιτόγυρο χλάπα χλούπα. Και θέλω να φάω, το ξέρεις πεινάω. Μου λένε πως έχω παχύνει και δίαιτα πρέπει να κάνω να μην ξαναφάω. Μα δεν με ενδιαφέρει τι λένε ούτε καν, και ούτε με νοιάζει να παχαίνω από αυτά. Το θέμα μου είναι να τρώω καλά και αστάσω και τα 500 κιλά. Θέλω να φάω, να